κύριε Λεοντιάδη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Λεοντιάδη, καλή εβδομάδα. Τι κάνετε και εσάς και στους ακροατές σας, καλημέρα. Να είστε καλά. Λοιπόν, ποια είναι η θέση των οδηγών ταξί του σωματείου σας για την απόφαση εν τέλει να μην πεζοδρομηθεί το κάτω μέρος της Αγίας Σοφίας? Κοιτάξτε να δείτε, η θέση μας από την αρχή και από το πάνω κομμάτι της Αγίας Σοφίας ήταν συγκεκριμένη, δηλαδή καλές είναι οι πεζοδρομήσεις, αλλά πρέπει να δίνουμε λύσεις και από άλλους δρόμους. Κάτι το οποίο δεν έγινε και την προηγούμενη φορά, δεν φαίνεται να γίνεται και τώρα. Τι εννοώ? Από τη στιγμή που δίνουμε ένα μεγάλο κομμάτι της Αγίας Σοφίας για πεζοδρόμηση, θα έπρεπε να βρούμε λύση, όπως έχουμε προτείνει, π.χ. με την Καρόλου Ντίλ να την κάνουμε αντίστροφης κατεύθυνσης. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ και έχουμε φρακάρει σε δύο δρόμους στο κέντρο. Είναι σοβαρό το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί. Κατεβαίνουν 5 γραμμές, δεν ξέρω πόσες, από την Ίωνος Δραγούμη και η Παύλου Μελά είναι σχεδόν πάντα φρακαρισμένη. Mm-hmm. Άρα λοιπόν κάθε πεζοδρόμηση που κατά τα άλλα είναι όμορφο σαν δρόμος να βλέπεις πολλές πεζοδρομήσεις, εμείς όμως που κινούμαστε στους δρόμους, υπάρχει πρόβλημα, υπάρχει ζήτημα. Εμείς τώρα για το κάτω κομμάτι θυγόμασταν και άμεσα, διότι έχουμε και μία πιάτσα εκεί που, η οποία θα έπρεπε να κατεργηθεί. Μία πιάτσα από τις, πρέπει να είναι η πρώτη πιάτσα σε ζήτηση στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Έτσι λοιπόν είχαμε σοβαρό πρόβλημα. Είχαμε συζητήσει και με τον προηγούμενο αντιδήμαρχο το ενδεχόμενο να δοθεί κάπου αλλού μέρος. Δεν φαινόταν να υπάρχει αλλού μέρος. Άρα λοιπόν υπό αυτή την έννοια νομίζω πως μας βολεύει. Και μία πιάτσα, συγγνώμη που σας διακόπτω κύριε Λεοντιάδη, μία πιάτσα η οποία, όταν έχει πολλά ταξί, μπορεί η ουρά της να βγαίνει μέχρι και Τσιμισκή, έτσι. Μετά την Τσιμισκή κακώς καθόμαστε. Όταν έχει πολλή κίνηση τα ταξί... Πολύ σημαντικό είναι αυτό που το λέτε. Πολύ σημαντικό είναι αυτό που το λέτε. Τσιμισκή είμαστε παράτυποι. Δεν πρέπει να καθόμαστε επί την Τσιμισκή. Εγώ μιλώ για το κομμάτι της Αγίας Σοφίας. Ναι. Όπου συνεχίζει και στη Μητροπόλεω πάνω και είναι μια πιάτσα η πρώτη σε όλη τη Θεσσαλονίκη, η οποία πρέπει να έχει πολύ μεγάλο αριθμό αυτοκινήτων γιατί έχει μεγάλη ζήτηση. Μάλιστα. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν, και αφού θα είχε κατεργηθεί η πιάτσα και δεν είχε δοθεί κάπου αλλού, νομίζω πως είναι καλύτερα να παραμείνει ως έχει. Από εκεί και πέρα, αν βρεθεί κάτι άλλο, αν πεζοδρομηθεί αλλά δοθεί ένας άλλος δρόμος, εμείς δεν είμαστε αυτοί οι οποίοι θα λέμε ναι ή όχι, ούτε στα κάγκελα θα βγούμε, ούτε στα κάγκελα βγήκαμε με κάθε απόφαση του Δήμου. Μία ερώτηση για να σας πω σε ένα άλλο θέμα το οποίο θέλω να σας θίξω. Η μέχρι στιγμής πεζοδρόμηση της Αγίας Σοφίας σας έχει δημιουργήσει πρόβλημα σε εσάς στους οδηγούς ταξί? Φυσικά, ναι, βεβαίως. Σε κάθε οδηγό βασικά. Όχι λόγω της δουλειάς, λόγω της κυκλοφορίας. Ναι. Είχαμε σοβαρό πρόβλημα. Στο δρόμο κάτω για Παύλου Μελά, όταν φτάνει στις Αγίες Σοφίες και πρέπει να πας Παύλου Μελά, ναι, δεν μπορούσαν να φύγουν τα αυτοκίνητα. Και από τη Μακένζι Κίνγκ είναι δύσκολο. Ότι από την επάνω πλευρά γινόταν και τα έργα του μετρό τόσο καιρό και ήταν μία κατεύθυνση. Mm-hmm. Υπήρχε για 2-3 χρόνια σοβαρό πρόβλημα σε εκείνο το σημείο της Αγίας Σοφίας. Κύριε Λεοντιάδη, μία ερώτηση άσχετη με το θέμα το οποίο συζητάμε, αλλά φαντάζομαι σχετική με την καθημερινότητά σας. Θυμάμαι πριν από χρόνια είχαμε κάποια κρούσματα εγκληματικότητας και επιθέσεων σε βάρος οδηγών ταξί. Όχι ότι έχουν σταματήσει, φαντάζομαι ότι οι νυχτερινές σας βάρδιες είναι λίγο δύσκολες, είναι λίγο ώρες που με δυσκολία κάθεστε πίσω από το τιμόνι οι οδηγοί ταξί, δεδομένης της εγκληματικότητας που υπάρχει και είναι πολύ αυξημένη τα τελευταία χρόνια. Παλιότερα γινόταν συζητήσεις για το αν θα μπει κάποιο κουβούκλιο που θα προστατεύει τους οδηγούς. Σε τι κατάσταση βρισκόμαστε σήμερα από θέμα ασφάλειας των οδηγών ταξί εννοώ? Κοιτάξτε να δείτε, το κουβούκλιο έχουμε ψάξει, έχουμε φτάσει μέχρι και στο εξωτερικό, στην Αγγλία. Δεν υπάρχουν για τα αυτοκίνητα τα οποία κυκλοφορούν κυρίως στην Ευρώπη. Είναι κουβούκλια τα οποία δεν προσαρμόζονται εύκολα στα δικά μας αυτοκίνητα. Mm-hmm. Κάποια είναι και πολύ βαριά, κάποια πιάνουν πολύ χώρο. Έχουμε πάει σε άλλες τεχνολογίες, έχουμε βρει μία άκρη με συναγερμό, με διάφορους άλλους τρόπους που καλά να μην τα λέμε και στον αέρα. Ναι, ναι. Και νομίζω πως υπάρχει μία αλφα ασφάλεια παραπάνω μεταξύ μας και μέσω της αστυνομίας, όπου μπορούμε και βρίσκουμε την άκρη. Από εκεί και πέρα, σε κάποια απόμερα σημεία, κάποια σημεία τα οποία λίγο ως πολύ είναι γνωστά, προσπαθούμε και εμείς να έχουμε το νου μας, mm-hmm, αλλά δεν ξέρεις ποτέ από πού θα σου έρθει το κακό. Έχουμε περιπτώσεις που εντελώς σημεία που δεν πάει το μυαλό σου έχουν γίνει επιθέσεις σε συναδέλφους. Μάλιστα. Και κατά τα άλλα ψάχνουμε και να βρούμε λίγο και μία άκρη με τα προσωπικά δεδομένα και με τις κάμερες. Εκεί είμαστε σε μία καλή πορεία. Πιστεύω ότι θα βάλουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα και την κάμερα η οποία θα μας δίνει ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει πλέον μέσα αμέσως στο ταξί μας. Μάλιστα. Ναι, ναι.
Κύριε Λιοντιάδη, διευκρινίστε μου κάτι. Όταν λαμβάνονται τέτοιου είδους αποφάσεις, πεζοδρομήσεις, μονοδρομήσεις κτλ., καταθέτετε, καλείστε να καταθέσετε άποψη. Κοιτάξτε να δείτε, το έχουμε ζητήσει πάρα πολλές φορές. Συνήθως καταθέτουμε την άποψή μας μόνο αν υπάρχει πιάτσα ταξί στον δρόμο τον οποίο πρέπει κάτι να γίνει. Συνήθως μόνο τότε. Ναι, το ρωτώ πέρα... αυτό, το ρωτώ αυτό γιατί. Γιατί κάνετε ένα επάγγελμα το οποίο έχει άμεση σχέση με την κίνηση στον δρόμο. Εγώ δεν είπα να σας κάνω όλα τα χατήρια αν ζητάτε και κάτι παραπάνω. Αλλά λέω ότι ποιος είναι πιο έμπειρος από την κατάσταση στο δρόμο, ειδικά μιας μεγαλούπολης όπως είναι η Θεσσαλονίκη, από έναν οδηγό ταξί. Εννοείται ότι δεν θα κληθούν όλοι, αλλά οι εκπρόσωποί τους. Έτσι να ακούσουν, είναι, όπως το λέτε. Να ακούσουν όπως δηλαδή το λέτε, τη γνώμη είναι, τους. Δουλεύουν... Γιατί εσείς ξέρετε τώρα αν η Καρόλου Ντίλ πρέπει να ανεβαίνει, αν η Τσιμισκή πρέπει να κατεβαίνει, αν η... αυτό, εσείς μπορείτε να έχετε μια καλύτερη άποψη. Είστε οι επαϊούντες του δρόμου, είστε όλη μέρα στο δρόμο, στο τιμόνι. Μπορείτε λοιπόν να διευκολύνετε και για να διευκολυνθείτε εσείς, αλλά κυρίως για να διευκολυνθεί το κυκλοφοριακό. Και τώρα μου λέτε ότι μόνο αν έχει καμιά πιάτσα κάπου σας καλούν. Καλό είναι και αυτό. Εντάξει. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς πολλές φορές έχουμε καταθέσει την άποψή μας όπου μας καλούν, σβάκ που γίνονται κατά καιρούς, ό,τι συνέβη με την περιφέρεια, με το Δήμο, είμαστε μέσα. Καταθέτουμε την άποψή μας, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο οι αρχές λαμβάνουν υπόψη αυτά που λέμε. Γιατί εμείς στο κέντρο, δουλεύοντας 12 ώρες την ημέρα, εγώ να σας πω ότι μπορεί να βρίσκομαι και 7 και 8 φορές στον ίδιο δρόμο στο κέντρο. Έτσι. Μπορεί να περνάμε και 10 φορές στην Τσιμισκή, 8 φορές στην Ιόνος Δραγούμη. Γνωρίζουμε κάθε ώρα, κάθε λεπτό που, τι κίνηση έχει. Αυτό λοιπόν μπορεί συγκοινωνιολόγοι να μην είμαστε με πτυχία, αλλά έχουμε γίνει συγκοινωνιολόγοι του δρόμου. Γνωρίζουμε ακριβώς πώς πρέπει να διοχετεύουμε γι' αυτό, το κίνημα. Γι' αυτό, καλέ μου φίλε, το ρώτησα. Το γιατί ξέρω, δεν είναι ανάγκη να είσαι μόνο πτυχιούχος. Πολλοί είναι οι πτυχιούχοι, αλλά αν δεν έχουν βγει από το γραφείο τους, δεν ξέρουν την πραγματική εικόνα. Και φυσικά, και φυσικά δεν τους πετώ στην άκρη για όνομα του Θεού, αλλά το να πάρουν και τη γνώμη ενός που ξέρει το τι γίνεται στο πεζοδρόμιο δεν είναι κακό, αντίθετα είναι καλό. Και ο ταξιτζής αυτό που θα πει για την πιθανή πεζοδρόμηση, μονοδρόμηση ή οτιδήποτε, δεν θα το πει μόνο για να κάνει αυτό στη δουλειά του, αλλά για να γίνει καλύτερη κίνηση στην πόλη. Αυτά στην Ελλάδα δεν γίνονται. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Καλά, καλή σας μέρα. Γεια σας.